Φυλακή. Καθώς επίσης και με σταθμούς ασυρμάτου σύγχρονης τεχνολογίας με ραπιδούς
αποτελείται από άνδρες των δασμάτων εθνοφυλακής, Άντισας, Καλονής, Μυτιλίνης και Πολυθνής και φέρουν μαζί τους σύγχρονα όπλα, αντιαρματικά φάγκοντ, καθώς και σταθμούς ασυρμάτου σύγχρονης τεχνολογίας με αναπηρούσα συχνότητα. Οι εθνοφύλακες συμβάλλουν με τον δικό τους τρόπο στην άμυνα του νησιού, εξασφαλίζοντας έτσι την εδαφική ακαιρεότητα της πατρίδας. Είναι έτοιμοι να συνεχίσουν να γράφουν την παράδοση των προγόνων τους όποτε και αν χρειαστεί και με οποιοδήποτε τίμημα. Η στρατιωτική μουσική που υποστήριξε ολόκληρη τη σημερινή παρέλαση αποχωρεί. Ιεραρχίες Αρχιπελάγου. Οι 98 αυτές συγκροτήθηκε την 20 Απριλίου του 1975 με έδρα τη Μυτιλίνη, αλλά η ιστορική της διαδρομή ξεκινάει από το 1916, όταν πρωτοσυγκροτήθηκε ως Ιεραρχία Αρχιπελάγου, όπου και ένωπε μέρος στο μακεδονικό μέτωπο κατά τον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο και αργότερα στην Μικρασιατική Εκστρατεία για να περάσει στην ιστορία και με το έπος του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου, όπου συγκροτήματα και μονάδες της Ιεραρχίας Αρχιπελάγους έγραψαν λαμπρές σελίδες δόξας. Και τώρα πλησιάζουν στους επισήμους τις πολεμικές σημαίες των μονάδων της Ιεραρχίας Αρχιπελάγου. Οι ένδοξες πολεμικές σημαίες αντιπροσωπεύουν την ιστορία και τις μάχες των μονάδων τους. Και τώρα πλησιάζουν τα πεζοπόρα τμήματα σε τρία τάγματα παρελάσεως. Το πρώτο τάγμα παρελάβουν υπό τη σημαία του 265 μηχανοκίνητου τάγματος εθνοφυλακής. Ακολουθεί ο διοικητής με το επιτελείο του. Οι λόγοι του τάγματος παρελάβουν σε άψογους σχηματισμούς. Το πεζικό, το σύνθημά του είναι το «Δία και δόξαν και αρετήν». Οι οποιασδήποτε τεχνολογικές εξελίξεις στο σύγχρονο επιχειρησιακό περιβάλλον δεν μείωσαν και ούτε θα μειώσουν τον πρωταρχικό ρόλο του πεζού στρατιώτη στη μάχη, το αποτέλεσμα της οποίας εξακολουθεί να βασίζεται σε αυτόν. Φέρουν μαζί του σύγχρονα όπλα, διόκτρης μέρας και νύχτας, καθώς επίσης και ελαφρά πολυβόλα 5,56 χιλιοστών, αλλά και υπερσύγχρονα επικοινωνιακά συστήματα. Ακολουθεί λόγος αντιαρματικών, εξοπλισμένων με αποτελεσματικά αντιαρματικά όπλα Μίλαν, Κορνέτ και πολυβόλα 7,62 χιλιοστών. Το δεύτερο τάγμα παρελάβει υπό τη σημαία της 398 επιταγίας αρμάτων εθνοφυλακής με το διοικητή και το επιτελείο του. Οι άνδρες των τεθωρακισμένων, τα παλικάρια των αρμάτων μάχης, υποβλήθουν την χώρα και τις πατρίδες με την ανυπέρβληση ισχύ θυρών. Ο τρόμος κάθε εκείνος της συμφωνία. Σύγχρονα των τεθωρακισμένων μας είπε το όπου η δόξα και το καθήκον. Παρελάβουν σε άψογους σημαντικούς. Thank you.
εχθροί και με οποιοδήποτε μήνυμα. Η στρατιωτική μουσική που υποστήριξε ολόκληρη τη σημερινή παρέλαση αποχωρεί. Κυρίες και κύριοι, τελείωσε η σημερινή παρέλαση.